Λοιπόν, τώρα θα πάμε, όπως λέγαμε και πριν στην τηλεφημερίδα μας, θα συνδεθούμε με τον πατέρα Μιχαήλ Σαντοριναίο, ιεροκήρυκας της Ιεράς Μητρόπολης Θεσσαλονίκης. Μεγάλη εκδήλωση για τον ιερό θεσμό της οικογένειας, τώρα αυτή την Κυριακή, στο Βελίδιο. Η οικογένεια που βάλεται, βέβαια, το τελευταίο διάστημα. Πατέρα Μιχαήλ, καταρχάς να ζητήσουμε την ευχή σας, πρώτα απ' όλα. Καλησπέρα σας του Κυρίου. Ο Θεός να σας ευλογεί και ως κανάλι και γενικώς ως πνευματική προσπάθεια. Ευχαριστούμε πολύ. Έχουμε λοιπόν την εκδήλωση στο Βελίδιο, στο συνεδριακό κέντρο εδώ στη Θεσσαλονίκη αυτή την Κυριακή και ναι, παρουσιάζει ήδη πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και από εδώ από τη Θεσσαλονίκη αλλά και από τις γύρω περιοχές. Τα χριστιανικά σωματεία διοργανώνουν την εκδήλωση αυτή για τον ιερό θεσμό της οικογένειας που τόσο μάλιστα πολύ μας έχει στεναχωρήσει τελευταία αφού βάλετε, πατέρα Μιχαήλ. Μάλιστα. Ναι. Δυστυχώς όπως οι Οικουμενικοί Σύνοδοι που οριοθετούν την αλήθεια, την δογματική της Εκκλησίας μας, έτσι και τα γεγονότα τα οποία κατά καιρούς αναφύονται ως μη όφιλε από την πολιτεία που θα πρέπει να προασπίζει την πατρίδα μας, αναγκάζουν τους συνειδητούς χριστιανούς να οργανώνονται με πρωτοστάτες πάντοτε τα χριστιανικά σωματεία που από το 1985 έχουν κάνει μια ένωση και συγκεντρώνονται όποτε αναφύεται ένα τέτοιο πρόβλημα μεγάλο. Πάντα υπό την αιγίδα της Εκκλησίας μας, θυμόμαστε τις πολύ μεγάλες εκδηλώσεις που είχαμε κάνει με τον Παντελεήμονα, τον Δεύτερο κλπ. Και στη συνέχεια βέβαια με τον Διάδοχο, τον Άνθιμο. Και έτσι και σήμερα αναγκαστήκαμε να βγούμε στους δρόμους, όπως λένε, να κάνουμε μια πολύ μεγάλη εκδήλωση να διοργανώσουμε στο Βελίδιο. Θα θέλαμε και ακόμα μεγαλύτερο, αλλά δεν υπάρχει χώρος μεγαλύτερος, να κάνουμε μια εκδήλωση για να διατρανώσουμε την αντίθεσή μας σε αυτή την ανερμήνευτη και πολιτικά βούληση της κυβερνήσεως, που είναι διχασμένη και στη μέση, για να τορπιλήσει τον παραδοσιακό και θεόσδοτο θεσμό του γάμου, το οποίο είναι κατοχυρωμένος έτσι και από το Σύνταγμά μας, το 21ο άρθρο του, και γι' αυτό ακριβώς θεωρούμε αναγκαίο, φυσικό και αναπότρεπτο να κάνουμε μια τέτοια εκδήλωση, η οποία έχει ένα συνεδριακό χαρακτήρα. Είναι βέβαια και ο χαρακτήρας της και διαδηλωτικός, αλλά κυρίως είναι συνεδριακός, με την πλευρά την θεολογική, με την πλευρά την νομική και με την πλευρά την ιατρική, με τους τρεις αυτούς εκλεκτούς και λογιμοτά τους ομιλητές, τον σεβασμιότατο Λαρίσης, τον κύριο Ιερώνυμο, την διαπρεπή καθηγήτρια της νευρολογίας, της διευθύντριας και της εταιρείας Αλτσχάιμερ, την κυρία Μαγδαληνή Τσολάκη, και βεβαίως τον εκλεκτό μας αδελφό, τον πατέρα Νικόλαο Χαμαντζόγλου, ο οποίος εκτός από θεολόγος είναι και νομικός και θα μας βοηθήσει και από αυτή την πλευρά. Νομίζω, πατέρα Μιχαήλ, με τις 6 λέξεις που χρησιμοποιείτε στον τίτλο, στο θέμα, τα λέτε όλα πραγματικά. Άνδρας, γυναίκα, γάμος. Πατέρα, μητέρα, οικογένεια. Έτσι είναι τα πράγματα. Δηλαδή δεν θα μπορούσαν να είναι και διαφορετικά. Είναι σαφή, είναι καθαρά. Εγώ λέω συχνά ότι υπάρχουν οι λεγόμενοι πνευματικοί νόμοι, οι οποίοι υπέρχονται των ανθρωπίνων νόμων, οι οποίοι είναι και συνεχώς μεταβαλλόμενοι, ατελείς, τελείως πολλές φορές ανεδαφική και αντινομική. Θυμάμαι πάντα αυτό το οποίο έλεγε ο αείμνηστος κυρός Χριστόδουλος, ο αρχιεπίσκοπός μας, ότι ένας καθηγητής του στη νομική έλεγε ότι το νόμιμον είναι καρκινική επιγραφή και όπως θες το βγάζεις νόμιμο. Έτσι γίνεται τώρα και με πάρα πολλά άλλα, όπως είναι οι εκτρώσεις που μας λένε ότι ο άνθρωπος είναι άνθρωπος από τον τρίτο μήνα. Αλλά όμως, εάν είναι θέμα κληρονομικό, από την πρώτη μέρα της συλλήψεως είναι άνθρωπος. Είναι αντινομικοί νόμοι που ψηφίζονται, ενώ ο νόμος του Θεού, ο οποίος θέσπισε και τον γάμο, είναι ο πρώτος νυμφαγωγός, έφτιαξε την Εύα, είναι ξεκάθαρος, σαφής, λειτουργικός, διαχρονικός. Και βεβαίως, μια που έχουμε και το δημογραφικό οξύτατο πρόβλημα στην Ελλάδα, όταν θεσπίζουμε και επισημοποιούμε και διαφημίζουμε και διατυμπανίζουμε ένα τέτοιο εντός εισαγωγικών γάμο, ουσιαστικά τορπιλίζουμε και το θέμα το δημογραφικό, διότι όπως σαφώς μας λένε, για να έχουν παιδιά αυτοί οι άνθρωποι βέβαια, δεν μπορούν να έχουν παιδιά, είναι αφύσικος ο τρόπος που συνέρχονται και άρα θα πρέπει να οδηγούνται
στην υιοθεσία, θα πρέπει να οδηγούνται στην παραγωγή παιδιών από παρένθετες μητέρες. Δήθεν, επειδή βλέπετε ότι δεν τον παίρνει ο Πρωθυπουργός να το θεσμοθετήσει εδώ, θα πηγαίνουν στη Βουλγαρία και στις άλλες χώρες να παίρνουν παιδιά. Και τέλος πάντων, όλα αυτά τελικά τορπιλίζουν και το θέμα το δημογραφικό, το οποίο είναι οξύτατο. Δεν τορπιλίζουν μόνο τον κλασικό παραδοσιακό και μοναδικά υγιή τρόπο της οικογένειας, όπως την έφτιαξε ο Θεός, αλλά τορπιλίζουν και το θέμα αυτό και επιδεινώνουν το θέμα το δημογραφικό. Βάλατε η οικογένεια και βλέπουμε ότι θυσιάζεται στο βωμό του δικαιωματισμού. Αυτή είναι η φράση που χρησιμοποιούμε πλέον, ναι, όσοι θέλουν να υπερασπιστούν βέβαια αυτά τα νομοθετήματα. Και ο δήθεν προοδευτισμός. Μιλάμε για προοδευτισμό όμως, πατέρα Μιχαήλ, στην πραγματικότητα. Κοιτάξτε. Σήμερα επιτρέπονται όλα τα αντινομικά και τα παράνομα και τα εξωφρενικά, τι να σας πω. Δηλαδή, ο Ρουβίκονος και ο κάθε αναρχικός έχει δικαιώματα. Η Εκκλησία γιατί μιλάει. Φτάσαμε στο σημείο να λέει, πώς τόλμησε η Εκκλησία να λέει ότι είναι ακόμα και αμαρτία η ομοφιλοφιλία. Άκου, άκου, λέει. Τι λέει η Εκκλησία. Απ' τη μια μας λένε μην νομοθετείτε, που κανείς από εμάς δεν είπε ότι νομοθετεί. Εμείς απλώς προασπιζόμαστε τον νόμο που έβαλε ο Θεός, που είναι αιώνιος, ακατάληπτος και ουσιαστικός. Απ' την άλλη, όταν πάμε να πούμε τη γνώμη μας, και τι γνώμη, θεολογική γνώμη, λέμε ότι αυτό είναι αμαρτία. Λέει, πώς τολμήσατε και είπατε ότι είναι αμαρτία. Άρα, εσείς θα μας ορίσετε τι θα είναι αμαρτία, η πολιτεία. Δηλαδή, αυτό που πήγε να κατηγορήσει την Εκκλησία ότι αλλάζει χωράφια και ασχολείται με τα πολιτιακά και πολιτικά, κάνει αυτή. Μπαίνει μέσα στα χωράφια της Εκκλησίας και λέει τι είναι αμαρτία. Η Εκκλησία θα πει τι είναι αμαρτία. Αυτό λοιπόν είναι ξεκάθαρο πράγμα. Είναι αμαρτία, το λέμε. Δηλαδή, τι θα πει αμαρτία, λάθος. Είναι καταστροφικό αυτό το οποίο πάτε να κάνετε. Έχει δικαίωμα ο καθένας να κάνει ό,τι θέλει στην ερωτική του ζωή. Φυσικά έχει δικαίωμα. Εμείς δεν απαγορεύουμε, δεν είμαστε ο Καλβίνος. Ο Καλβίνος έλεγχε την ερωτική ζωή. Αλλά όμως δεν έχει δικαίωμα να θεωρεί και να θεσμοθετεί η πολιτεία ότι τη στιγμή που δεν την αναγκάζει η Ευρωπαϊκή Ένωση, να θεσμοθετεί ότι αυτός ο γάμος πρέπει να γίνει υποχρεωτικός για την Ελλάδα, που αφορά 500 ανθρώπους. 1.500 συνάψεις. Είναι τελείως παράλογο. Κανείς δεν αμφισβήτησε τα δικαιώματα του οποιοδήποτε να αμαρτάνει. Αμφισβητούμε αυτή την προώθηση της αλλίωσης του κυτάρου της κοινωνίας μας και της πατρίδας μας. Αυτό κακίζουμε και με φόμεθα. Δεν με φόμεθα αυτό το οποίο έτσι κι αλλιώς πνευματικά είναι λάθος, και πολύ περισσότερο εμείς με εμφόμεθα αυτό το οποίο θέλουν να μας επιβάλλουν, να υπερηφανεύονται κιόλας για την εκτροπή τους. Καλά, κάνεις μια εκτροπή, σου λέω ότι είναι λάθος. Εντάξει, δικαίωμά σου, δεν ανακατεύομαι στα προσωπικά σου κλπ. Αλλά με ποιο δικαίωμα θέλεις να κάνεις και παρέλαση υπερηφανίας, να μας το επιβάλλεις, να με θεωρείς εμένα ομοφοβικό από τη γνώμη μου. Εδώ πέρα παρατηρούμε μια κατευθυνόμενη κατάσταση πολύ υποβολημαία, που όπως ξέρουμε πάρα πολύ καλά από την συνεχή χρηματοδότηση από τις Ηνωμένες Πολιτείες, που μόνο το 23 έδωσε 4 δισεκατομμύρια και δολάρια για να προωθήσει τις χριστιανικές χώρες αυτό το νομοσχέδιο και αυτή την νοοτροπία, και αυτό είναι ακριβώς ξεκάθαρα τα πράγματα, ότι εδώ δεν πρόκειται περί δικαιωματισμού, αλλά πρόκειται περί επιβολής κάποιου στάτους ανομικού, που ακριβώς θέλουν να μας το επιβάλλουν για να μας διαλύσουν. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Γιατί δεν το επιβάλλουν στις αφρικανικές, στις μουσουλμανικές, στις αραβικές χώρες? Πού να τολμήσουν να το επιβάλλουν αυτό? Το επιβάλλουν σε εμάς. Αλλά δεν είναι θέμα δικαιωματισμού, αφού έτσι ή αλλιώς μπορούν όχι απλώς να λένε τη γνώμη τους, να επιχειρηματολογούν, αλλά και να κάνουν και παρελάσεις υπό την προστασία της πολιτείας, ενώ εμείς, λέει, μη τυχόν και βγει η Εκκλησία στους δρόμους. Δηλαδή, οι αγρότες πρέπει, και είναι καλοί που βγαίνουν στους δρόμους και τους αποκλείουν τους δρόμους. Οι φοιτητές που αντιμάχονται το νομοσχέδιο για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, που δεν υπάρχει περίπτωση να το περάσουν, είναι σωστοί, καλοί και μαχητικοί. Η Εκκλησία όμως δεν επιτρέπεται να κάνει μια μαχητική εκδήλωση, γιατί πρέπει να είναι φρόνιμη και στο καβούκι της και να μην μιλάει. Άρα εμείς είμαστε η πλειοψηφία του λαού, δεν έχουμε δικαίωμα έκφρασης της γνώμης μας, αλλά αυτοί οι απολύτως μειοψηφικοί και ανύπαρκτοι αριθμητικά ποσοστία έχουν δικαίωμα όχι απλώς
να λένε τη γνώμη τους, αλλά και να μας την επιβάλλουν και να μην μας το αφήνουν να μιλήσουμε εμείς. Και βέβαια μια εκκλησία η οποία όλα αυτά τα κάνει από τη βαθιά της αγάπη, έτσι, και το ενδιαφέρον για τη σωτηρία όλων μας. Δηλαδή ακόμη και αυτή η ομιλία τώρα στο Βελίδιο, από τα χριστιανικά σωματεία, γι' αυτό το λόγο γίνεται. Δεν έχουμε πολεμική ούτε ανάγκη για να αντιπαραδεθούμε. Δηλαδή εδώ δεν έχουμε διακύβευση της εκκλησίας, όπως πολλοί νομίζουν, ή η εκκλησία δεν έχει χάσει τίποτα από όλα αυτά. Η εκκλησία προασπίζεται την πατρίδα μας. Αν θεσπιστεί αυτό και στο βαθμό που θα θεσπιστεί και θα επικρατήσει, το πρόβλημα θα το έχει η πολιτεία, δεν θα το έχει η εκκλησία. Η εκκλησία πάντοτε στις δυσκολίες, στις δοκιμασίες, στους διωγμούς, στους κατατρεχμούς, αναδεικνύεται και λαμπρύνεται και γαλβανίζεται και κερδίζει από κάθε άποψη. Αυτός που χάνει είναι η δύσμηρη πατρίδα μας, δεν είναι η εκκλησία. Έτσι. Στις 4 λοιπόν η εκδήλωση αυτή, Πατέρα Μιχαήλ, 4 η ώρα, την Κυριακή, αυτή στο Βελίδιο Συνεδριακό. Ναι, και να μην πει κανείς, γιατί το άκουσα και αυτό, ναι, ότι εντάξει, τι να πάμε σε αυτή την εκδήλωση, αφού τα ξέρουμε. Εμείς συμφωνούμε με αυτό, δεν χρειάζεται να πάμε. Το θέμα δεν είναι να πληροφορηθείς εσύ και να συμφωνήσεις, που πολλά πράγματα δεν τα ξέρεις από τις λεπτομέρειες. Αλλά είναι να δείξουμε ότι δεν είμαστε μειοψηφικοί, είμαστε πλειοψηφικοί και ακριβώς. Επιτέλους, όταν διακυβεύεται ένα τόσο ουσιαστικό θέμα που μπορεί να καταλύσει την πατρίδα μας η επικράτηση αυτού του ανώμου νόμου, θα πρέπει να αντιδράσουμε για να πάρουν και αυτό το μήνυμα. Γιατί οι πολιτικοί μας δεν έχουν το Θεό τους, όπως λέμε. Το μόνο που σκέφτονται είναι την καρέκλα τους. Τώρα, μεν κάνοντας την πάπια, όπως λέω εγώ, οι βουλευτές της συμπολίτευσης, οι οποίοι για να μας ρίξουν στα μάτια, λέει: εγώ θα είμαι στο καφενείο της Βουλής, θα απέχω, καλός είμαι. Όχι. Δεν θέλουμε να είσαι στο καφενείο της Βουλής, άμα θες να πας να ομολογήσεις ότι διαφωνείς. Αλλά φοβάται την καρέκλα του, όπως φοβόταν ο Πιλάτος την καρέκλα του, όταν του λέγανε: άμα δεν σταυρώσεις τον Χριστό, δεν θα σε φέρει στο Κέσαρα. Και γι' αυτό λένε ότι ναι, εντάξει, εγώ είμαι μαζί σας, θα είμαι κρυμμένος και δεν θα. Μα αυτό θέλει και ο Πρωθυπουργός, το είπε, ότι τρέξτε να κρυφτείτε για να μπορέσω εγώ να έχω λιγότερο αριθμό και να περάσω το νομοσχέδιο. Άρα ουσιαστικά συνευδοκείς. Αυτό λοιπόν πρέπει να διατράσουμε, και αυτό είναι ο στόχος μας, να δούμε ότι είμαστε πολλοί ψηφοφόροι, αυτό καταλαβαίνουν αυτοί, οι οποίοι δεν τους ξαναψηφίσουν αυτούς οι οποίοι τώρα δεν έχουν την τόλμη να πούν ότι το θέλημα του Θεού είναι αυτό. Τους ρωτάνε, τους κάνουν μπούλινγκ και στους βουλευτές και στους υπουργούς. Λένε, μην τυχόν η Εκκλησία, μήπως κάποιος πάτερ, μήπως κάποιος Μητροπολίτης σας είπε να μην ψηφίσετε, για να τους εκβιάσουν και να πούνε ότι για όλα αυτά η Εκκλησία. Η πραγματικότητα είναι το ακριβώς αντίθετο. Ότι αν η Εκκλησία δεν είναι μαζί σας, δεν πρόκειται να ξαναβγείτε. Αφού αυτό καταλαβαίνετε, αυτό θα σας πούμε. Και για να το πούμε αυτό, δεν έχουμε άλλο τρόπο παρά να έρθουμε στη συγκέντρωση. Συγχωρείτε. Εμείς θα είμαστε πάντως εκεί, Πατέρα Μιχαήλ, ο εκκλησιαστικός μας σταθμός. Σας περιμένουμε και ξέρουμε ότι θα προβάλλετε και την εκδήλωσή μας και σας ευχαριστούμε. Βεβαίως, με πολύ μεγάλη χαρά. Εννοείται. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Την ευχή σας να ζητήσουμε. Καλά, να είστε καλά. Ο Θεός να ευλογεί όλους όσους θα συμμετέχουν, είτε ενεργά είτε παθητικά, για να προωθήσουμε αυτή την αλήθεια, που είναι η αλήθεια της πίστεώς μας, η οποία είναι υπέρ της πατρίδας μας, όχι υπέρ της Εκκλησίας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ, καλή δύναμη. Χαίρετε. Την προσεχή Κυριακή, λοιπόν, το έχετε πληροφορηθεί βέβαια και από τις αναρτήσεις μας, από τα τηλεοπτικά σποτ. 4 η ώρα η εκδήλωση στο Βελίδιο Συνεδριακό Κέντρο, στην καρδιά της Θεσσαλονίκης. Άνδρας, γυναίκα, γάμος, πατέρας, μητέρα, οικογένεια, το θέμα. Τα Ορθόδοξα Χριστιανικά Σωματεία της Θεσσαλονίκης τη διοργανώνουν υπό την αιγίδα των Ιερών Μητροπόλεων Θεσσαλονίκης, Νεαπόλεως και Σταυροπόλεως και Νέας Κρίνης και Καλαμαριάς. Βέβαια, έχουμε πάρα πολλά μηνύματα. Η τηλεόραση της 4 ε θα είναι εκεί. Θα έχετε την ευκαιρία να δείτε τις εικόνες όσοι δεν βρεθείτε, αλλά και να ακούσετε αυτά που θα υποθούν εκεί, που θα είναι πολύ σημαντικά. Πάμε να συνεχίσουμε τώρα. Ελάτε να δούμε ένα βίντεο για τη σημερινή εορτή. Ο Άγιος Νικηφόρος τιμάται από την Εκκλησία μας σήμερα και επιστρέφουμε πάλι εδώ.